Αν θέλεις να καταστρέψεις τους ώμους σου, συνέχισε να κάνεις αυτήν εδώ την άσκηση και θα σου εξηγήσω γιατί. Η συγκεκριμένη άσκηση που ονομάζεται Upright Rows φέρνει τον ώμο σε έσωστροφή. Δηλαδή από αυτή τη θέση εσύ κρατάς και βάρος και ασκείς πίεση στην έσωστροφή. Η έσωστροφή προκαλεί μικροτραυματισμούς στον ώμο που με το βάθος χρόνου θα προκαλέσουν μεγαλύτερους τραυματισμούς. Η σωστή εκτέλεση της συγκεκριμένης άσκησης είναι να φέρνεις μέχρι το ύψος των ώμων τους αγκώνες και πάλι όμως εγώ σου προτείνω μια καλύτερη εναλλακτική από αυτή. Παρά να έχεις στο μυαλό σου να φέρνεις τον αγκώνα στην ευθεία του ώμου, κάνε αυτή την εναλλακτική η οποία θα σε βοηθήσει και θα σου εξηγήσω με ποιο τρόπο. Λυγίζοντας τα γόνατα προς τα πίσω, τραβάς πίσω και έξω τους αγκώνες μέχρι εδώ. Αυτή η κίνηση όχι μόνο προστατεύει τους ώμους σου, αλλά δουλεύει και την έξω στροφή, η οποία αυτή η κίνηση είναι πάρα πολύ παραμελημένη γιατί δεν γίνεται στην καθημερινότητα. Χώρια που θα βοηθήσει να τραβήξει και τους ώμους πίσω, ειδικά άμα έχεις δουλειά στο γραφείο και γέρνεις προς τα εμπρός. Η εκπνοή σε αυτή την άσκηση γίνεται αφού στρίψεις. Το κλειδί είναι να φέρεις πίσω τους αγκώνες και να στρίψεις τους ώμους σε αυτό το εύρος, όχι περισσότερο. Αυτήν εδώ την άσκηση τη νιώθεις πλάι και πίσω ώμο, αλλά και κέντρο πλάτης. Μπορείς να αρχίσεις από 6 μέχρι 16 επαναλήψεις και φρόντισε να είναι τέτοιο το βάρος έτσι ώστε οι 2 με 3 τελευταίες επαναλήψεις να βγαίνουν με δυσκολία. Και μην ξεχάσεις να κάνεις like και να ακολουθήσεις για περισσότερα έγκυρα tips.